Θα βάλω. Έλα μαλάκα. Έλα μαλάκα. Λοιπόν, έτοιμοι με την μπαντάρα, τη Fiat την μπαντάρα, να πάμε για Camel Trophy. Από έτσι που τάκρυ. Πού, από εκεί. Πάμε. Βουτήξαμε. Μαλάκα βαθιά είναι. Από εκεί άκρη άκρη πήγε. Μαλάκα τα νερά που δω στα πόδια μου. Άκρη άκρη. Μαλάκα, μας βίσα σου πω. Μαλάκα. Σιγά ρε μαλάκα, σιγά σου λέω. Ωραία παντέρα, πέρασε ρε μαλάκα, πέρασε. Μαλάκα ζωρίσκει είσαι να μας, Δεν με νοιάζει ρε μαλάκα, γίνω πολλόγρι. Έλα σκύλο. Σιγά, τέλος άλλα πέρα. Παντάρα μαλάκα, είδες μια φάση που κόλλωνε και βούτυξε όλο. Τι κάνει Δεν ρε. μασάει ρε μαλάκα, δεν μασάει η παντάρα μου. Μας έπαιρνε. Ωραία φίλε ρε. Ζωρίστηκα μαλάκα σε μια φάση έτσι. Πάει τον ποταμό από κάτω για να... Άντε βάζω το τρελοκομείο, τρελοκομείο. Μαλάκα σε μια φάση βούτυξε όλο μέσα, το δες. Εγώ μαλάκα, δεν ξέρω που τραβάει αέρα. Έτσι. Για τώρα.